όσο για το παιχνίδι, εμείς είμαστε μια ομάδα που έχουμε μάθει να παλεύουμε όλα τα παιχνίδια. Και εκτός έδρας όσα δικαιούμαστε, αυτό το ποσοστό που δικαιούμαστε, έχουμε μάθει να το παλεύουμε και έτσι κάνουμε στα περισσότερα παιχνίδια. Σήμερα όμως δεν ήμασταν καλοί. Δεν ήμασταν καλοί. Πιστεύω και η Ξάνθη δεν ήταν και πολύ καλή σήμερα. Η Ξάνθη μπορούσαμε, είχε τα περιθώρια τουλάχιστον να φτάσει το παιχνίδι στον πόντο και εκεί πάνω να κρυφτεί ένα σου. Αλλά σίγουρα σήμερα εμείς δεν ήμασταν καλοί. Δεν είχαμε αυτή την όρεξη που παίζαμε στα υπόλοιπα παιχνίδια. Έχουμε κάνει μια καλή πορεία μέχρι τώρα και πίστευα ότι είχαμε την άνεση, χωρίς άγχος. Πιστεύω ότι το άγχος ήταν στη Ξάνθη. Εμείς ήρθαμε να παίξουμε όσο που δικαιούμαστε να το πάρουμε. Αλλά δυστυχώς δεν ήμασταν καλοί και δεν ήμασταν. Για τη συνέχεια, εμείς ψάχνουμε κάποιες νίκες να κάνουμε όσο το δυνατόν περισσότερες. Ο στόχος μας είναι ο ίδιος, μια ομάδα η οποία προσπαθούμε να στοχούμε. Πιστεύω η Ξάνθη, η θέση που έχει δεν είναι η πραγματική. Ξέρω τις δυνατότητες της ομάδας, είναι για πιο ψηλά και πιστεύω η συνέχεια να πάει να την βρει να ανέβει ακόμα περισσότερο, γιατί είναι μια συμπαθής ομάδα που έχει καλέσει την φιλοξενία και μου αρέσει και τους παίκτες να παίζουν σε αυτό το γήπεδο και θα χαρώ να πάει η Ξάνθη ακόμα καλύτερα. Αυτά. Κύριε Δουλούμη, έχετε δει κάποιες διαφορές σε σχέση με την περσινή χρονιά, τόσο στην Ασπίδα, αλλά μιλήστε μας και για τη δική σας ομάδα. Τι διαφορές έχετε σε σχέση με πέρσι που ήμασταν επίσης ανταγωνιστικές ομάδες, Γέφυρα και Ασπίδα, και κατέκτησαν την πρώτη και τη δεύτερη θέση του τέταρτου όμιλου της ΓΑΜΑ Εθνικής. Έχει αλλάξει πολύ η ομάδα της Ξάνθης από πέρσι. Πέρσι ήταν μια ομάδα που είχε μεγάλη φιλοσοφία στην άμυνα. Ήταν πάρα πολύ καλή, αθλητικά παιδιά. Η άμυνα. Φέτος πιστεύω ότι με τις μεταγραφές που έκανε πήρε πιο επιθετικούς παίκτες. Έχει πολλές λύσεις στην επίθεση, αλλά σίγουρα ένας επιθετικός παίκτης και στην άμυνα δεν δίνει την ανάλογη προσοχή. Αλλά πιστεύω η ομάδα μπορεί να παίξει και με το αμυντικό σχήμα που είναι πολύ καλό και το επιθετικό. Έχει λύσει δηλαδή αυτή η ομάδα. Αλλά πέρσι με έχει κάνει φοβερή εντύπωση η αμυντική φιλοσοφία που είχε η ομάδα. Αλλά πιστεύω ότι ο φέτος, αναλόγως τι θέλει και το παιχνίδι, παίζουν οι κατάλληλοι παίκτες. Δηλαδή έχει λύσεις τώρα αυτό που χρειάζεται. Αλλά πιστεύω πάλι παίζει πάντα καλή άμυνα. Η Ξάνθη από πέρσι έχει κρατήσει αυτό περίπου το ποσό και παίζει για την άμυνα. Και βλέπουμε και τα σκορ όλα δεν είναι και μεγάλα. Αλλά αμυντικά πιστεύω σε σετ παιχνίδια δύσκολα οι ομάδες βάζουν καλά. Και εμείς προσπαθήσαμε να τρέξουμε στο δεύτερο περισσότερο να βρούμε να κάνουμε την άμυνα. Με τα ψηλά κορμιά που είχε και τους ψηλούς παίκτες, προσπαθήσαμε λίγο να τρέξουμε να βρούμε πόντους από την ταχύτητα. Καλησπέρα. Καταρχήν να ευχαριστήσω τον coach για τα καλά του λόγια. Παίζαμε σήμερα απέναντι σε έναν αντίπαλο που είναι πολύ σκληρός. Δεν είναι τυχαίο ότι είναι μια ομάδα η οποία μέσα στην έδρα της έχει φέρει πολύ θετικά αποτελέσματα. Εκτός έδρας έχει κερδίσει μέσα στο Μεσολόγγι, έχει παλέψει όλα τα παιχνίδια. Και θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να πω στον coach καλή επιτυχία συνέχεια και αν μου επιτρέψει θεωρώ ότι η Γέφυρα πολύ πιο γρήγορα από το αναμενόμενο θα βγει από τη μάχη της σωτηρίας και δεν θα είναι μέχρι το τέλος με το άγχος της παραμονής. Εμείς τώρα από την πλευρά μας σήμερα είχαμε 3 νεκρά διαστήματα μέσα στο παιχνίδι. Στο πρώτο, στο τρίτο και στο τέταρτο δεκάλεπτο. Θεωρώ όμως πολύ θετικό το γεγονός ότι σε αυτά τα νεκρά διαστήματα η αμυντική μας προσήλωση ήταν αρκετά καλή και δεν επέτρεψε στον αντίπαλο να κάνει την επαναφορά στο παιχνίδι. Επιλέξαμε σε συγκεκριμένα κομμάτια του παιχνιδιού να παίξουμε με ένα σχήμα πιο βαρύ, γιατί θέλαμε να χτυπήσουμε συγκεκριμένες αδυναμίες της Γέφυρας και θεωρώ ότι το καταφέραμε. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι παρά τις απουσίες, τους τραυματισμούς που είχαμε τις τελευταίες 10 μέρες δεν μπορούμε να κάνουμε σωστή προπόνηση, γιατί τις τελευταίες 10 μέρες σπάνια είμαστε 10 στην προπόνηση. Έχουμε τον τραυματισμό του Μανδαλάκη, είχαμε 10 μέρες έξω του Παπαθανασίου με αρρώστια. Παρ' όλα αυτά θεωρώ ότι η ομάδα έχει αντιδράσει σωστά και πιστεύω ότι η σημερινή νίκη θα μας δώσει και κατάλληλη ψυχολογία για τη συνέχεια.
Coach, είναι ένα πρωτάθλημα σε εισαγωγικά τρελό. Ο τελευταίος μπορεί να κερδίσει τον πρώτο. Βλέπουμε και τα σημερινά αποτελέσματα το αποδεικνύουν αυτό. Επόμενη αγωνιστική στον Εύωσμο. Έχετε ήδη ένα μαξιλαράκι μιας εκτός έδρας νίκης. Πάτε για τη δεύτερη, αλλά με σοβαρότητα, με υποθέσεων πάντα, χωρίς να σημαίνει κάτι για εσάς την βαθμολογική θέση του ΕΑΓΑ Εύωσμο. Καταρχήν, το πρωτάθλημα είναι άκρως ανταγωνιστικό. Και αυτό φαίνεται κάθε εβδομάδα όλο και περισσότερα. Δεν υπάρχουν εύκολα παιχνίδια, δεν υπάρχουν δεδομένες νίκες. Όλες οι ομάδες μπαίνουν στο γήπεδο για να κερδίσουν είτε εντός είτε εκτός έδρας και έχουν τα φόντα να κερδίσουν όλες οι ομάδες παντού. Από εκεί και πέρα, εμείς κάναμε σήμερα μια νίκη ψυχολογίας, μια νίκη ουσίας και αυτό που θέλουμε να περάσουμε στους παίκτες από σήμερα κιόλας είναι ότι την άλλη εβδομάδα πάμε να παίξουμε ένα τελικό. Γιατί η ομάδα του ΕΑΝΤΑ δεν θεωρώ ότι είναι τόσο κακή όσο δείχνει το ρεκόρ της νίκης και ήττες. Έχασε στον Πόντα από τη Διασποριά, έχασε πολύ δύσκολα από τη Βέρεια. Σήμερα, από ό,τι άκουσα, έχει πάει μέσα στο στρατό το μάτι στην παράταση, ενώ και όλα ήταν πάνω στο σκορ. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι το κίνητρο αυτής της ομάδας είναι πάρα πολύ υψηλό. Και επειδή οι τελευταίες αγωνιστικές πριν από διακοπές των πρωταθλημάτων μας έχουν συνηθίσει σε αποτελέσματα μη αναμενόμενα, πρέπει όλη τη βδομάδα να δουλέψουμε με πολύ μεγάλη σοβαρότητα, όπως είπες, και προσήλωση για να πάμε να παίξουμε το μάτσο Εύωσμο. Καλησπέρα για μένα. Συγχαρητήρια στην ομάδα της Ξάνθης. Η νίκη είναι άκρως ενδιαφέροντη. Εμείς μπήκαμε δυνατά στο παιχνίδι. Πήραμε ένα μικρό προβάδισμα στο σκορ. Στο δεύτερο δεκάλεπτο χάσαμε το ρυθμό που είχαμε. Μπήκαμε στο ρυθμό της Ξάνθης, σε αυτόν τον αργό ρυθμό. Πήγαμε στο ημίχρονο με μια διαφορά. Μιλήσαμε με τον coach τι πρέπει να αλλάξουμε. Ξαναβγήκε η ομάδα δυνατά, πλησιάσαμε. Δυστυχώς δεν μπορέσαμε να ξαναδούμε το ρυθμό μας. Για μας δεν σημαίνει κάτι αυτή η ήττα. Έχουμε αποδείξει πόσες αγωνιστικές, 9-10 πόσες έχουμε κάνει, ότι παλεύουμε όλα τα μάτς, δεν φοβόμαστε κανέναν. Κάθε Κυριακή παλεύουμε και όπου βγει. Συγχαρητήρια στην Ξάνθη, καλές γιορτές και καλή συνέχεια. Κύριε Καρούζο, το παιχνίδι με το Αγρίνιο στην έδρα σας είναι τελικός, όπως είπε ο κύριος Ιωαννίδης, για το ΕΑΓΑ Σασπίδα, έτσι για το Γέφυρα Αγρίνιο. Είστε τελικός. Εμείς βλέπουμε κάθε παιχνίδι ξεχωριστά. Για μας κανένα παιχνίδι είναι τελικός. Παίζουμε χωρίς άγχος. Σίγουρα θέλουμε μες στην έδρα μας να πάρουμε όσο και περισσότερες νίκες γίνεται. Θα παίξουμε τον μπάσκετ το οποίο ξέρουμε και όπου βγει. Καλησπέρα και από μένα. Γνωρίζαμε ότι η ομάδα της Γέφυρας είναι μια πολύ δυναμική ομάδα και ότι αν δεν βγούμε δυνατά στο γήπεδο δεν θα έχουμε καμία τύχη. Ωστόσο, ευτυχώς πήγαμε δυνατά και στο πρώτο ημίχρονο ήμασταν εμείς πάνω στο σκορ. Στο δεύτερο μπήκαμε λίγο νοφροί και μας πλησίασαν. Ωστόσο, το μάτς ευτυχώς είχε έρθει στο τέλος για μας. Συνεχίζουμε. Τώρα κοιτάμε το υλικό στο επόμενο μάτς και κοιτάμε κάθε μάτς ξεχωριστά. Ελπίζουμε, έχουμε κάποιες εκτός έδρας μάτς ήττες που μας πληγώνουν. Όσο κρατάμε αλόγη την έδρα μας, πιστεύω θα είμαστε καλά. Γεια σου, στο τέλος του παιχνιδιού είδαμε να γίνεστε ένα με τον κόσμο για πολλωστή φορά. Είναι αυτός ο οποίος σας δίνει τη μεγαλύτερη δύναμη στα εντός έδρας παιχνίδια, όπου η ομάδα αντιμετωπίζει κάθε αντίπαλο με πολύ καλή ψυχολογία. Τι σημαίνει για εσάς ο κόσμος? Είδαμε να γίνεστε ένα με τον κόσμο. Είναι αυτός που σας δίνει το κίνητρο, τη δύναμη, τι ακριβώς? Προφανώς. Σας κατόρια, αγκαλιά. Το να παίξει ένα γεμάτο γήπεδο πιστεύω είναι το όνειρο του κάθε αθλητή. Είτε είναι 300, είτε είναι 500, είτε είναι 10.000 άτομα. Προφανώς ο κόσμος μας δίνει τεράστια δύναμη και τον ευχαριστούμε κάθε φορά που κάνει την παρουσία του στο γήπεδο. Ελπίζουμε να συνεχίσει έτσι. Και να το αποδείξουμε κι εμείς ότι πρέπει να έρθει. Ευχαριστούμε. Συνέχεια,